Πάμε! Σωτηράκι, ξεκινήστε. Βλέπετε. Κοντά, κοντά όλοι μαζί. Αναστασία, μπορείς. Ποιο παιδάκι. Κωνσταντίνα, έλα. Τι περιμένεις. Στο δεύτερο γκρουπ ήσουνα. Περιμένετε ακίνητη. Ακίνητη. Πάμε. Πάμε. Μην με προσπεράσετε, Μανώλη. Νίκο, κολύμπα. Όποιος θέλει μπορεί να βάλει λίγο το κεφάλι του μέσα να ξεκουραστεί. Έχει βράχους. Και τι έγινε. Όποιος κουράζεται μπορεί να ξεκουράζεται στο σωσίδι λιγάκι. Νίκο, κοντά στο σωσίδιο, στον κύριο Μάνο κοντά. Ποιος θέλει να πάει πίσω. Δεν έχει, ξέχασέ το. Άκου πίσω. Ο Σέργιος ο Μπουκίτσας πώς μπορεί και κάνει, που είναι πιο μικρός. Βλέπετε το Σέργιο. Σωτήρη, δεν είπα να μην με προσπεράσετε. Περίμενε. Μανώλη, περιμένετε. Ακίνητη, αυτό που κάναμε στο κολυμβητήριο. Ακίνητη.